Από ό,τι άκουσα, αν φύγα σε ιδέα γιατί είχαμε σεξουαλικές πράξεις στα toilet. Αληθεύει αυτό ή όχι? Πάει η δεύτερη ευκαιρία. Τι εννοείς με το να αποκαλείς τον εαυτό σου unfiltered? Αρχικά το Unfiltered, επίσης ήταν μια δημιουργία του ChatGPT. Α, είσαι unoriginal. Ποιοι κατοικεί στην οικογένεια, στον παπά ή στη μαμά, χωριστήκαν και φαίνεσαι έτσι τώρα? Βασικά έπαιζα και από σκάλες που μητσής. Καταλαβαίνω, ναι. Κάτι κατάλαβα. Όχι ρε μαλάκα, ρε θκιόλ. Καλώς ορίσατε στο Νικόλας Show. Είμαι ο Νικόλας Αποστολίδης Είμαι ο Νικόλας Γιαννακού. και σήμερα θα κάνουμε basically έναν interview. Όσοι ξέρετε, είσαστε λογικά παρθένοι. Όσοι δεν τον ξέρετε, να τον μάθετε τώρα. Οπότε, πώς μερικές ερωτήσεις. Παρακαλώ. Πρώτον, κάμε introduce τον εαυτό σου λίγο στο κοινό. Γεια σας, είμαι ο Νικόλας, είμαι 20 χρονών και θέλω να είμαι δάμε. Πες μας λίγα λόγια για εσένα. Ποιος είναι ο Γιαννάκης πέρα από το YouTube? Ο Γιαννάκης πίσω από το YouTube. Είμαι ένας average 20χρονος που προσπαθεί να τα βγάλει πέρα στον κόσμο. Και μην ησυχώ με η μάνα του, ναι. Και τον παπά. Πώς ξεκινήσε η ιδέα του να ανοίξεις κανάλι στο YouTube? Πόσο καιρό ασχολείσαι με YouTube? Ασχολούμαι περίπου ένα χρόνο, αλλά που πάντα εύκαλα βίντεο και είχα και ένα κανάλι στο δημοτικό, το οποίο θέλω να μιλήσω. Αλλά το τα Παπανίκ. πιο... Το Παπανίκ. Πάμε, θα μιλήσω. Ναι, βασικά τούτον. Πάντα θέλεις να γίνεις δηλαδή ένας content creator. Κάθομαι με τον φίλο μου τον Αλή, τον Χασάν, τον Αλχαμντουλίλα και ευκάλαμε μαλακιζόμασταν. Τώρα σας μαλακιζόμασταν στα επίσημα ελληνικά. Κάναμε μπουρδες τέλος πάντων και είπα γιατί να μην το δει και άλλος κόσμος. Αλλά χωρίς πελατές, πώς θα εμπνεύσεις το όνομα Γιαννάκης Unfiltered, αφού στα αλήθεια το όνομα σου είναι Νικόλας? Το επιθέω μου είναι Γιαννακού και οι φίλοι μου για κάποιο λόγο που πάντα φωνάζαμε Γιαννάκη. Δεν ξέρω γιατί. Γιαννάκη, απλά Γιαννάκη, Γιαννακού, Γιαννάκη. Και ναι, απλά κράτησα το γιατί στην αρχή ήταν ένα project το YouTube που θα κρατούσα. Απλά μπήξα το για να δω τι είναι να γίνει και ήταν ένα προσωρινό όνομα. Αλλά ας πούμε, και εγώ τάχα, σε δεν ξέρουσιν, εγώ και ο Νικόλας, είμαστε συμφοιτητές για να γνωριστούμε φέτος στο ΤΕΠΑΚ. Δυστυχώς, Όχι. Και τάχα θωρώ τον τούτον και ακούστηκε ότι είναι και YouTuber και θωρούσα κάποια βίντεο του, ότι πολλώς συγκινήσαμε. Εντάξει, ήταν αστεία, από αλήθεια ήταν αστεία τα βίντεο. Είναι ωραία. Να μπει το μικρόφωνο του κόλου. Και τάχα γίνησε μου ενδιαφέρον. Ναι, όντως. Ναι, όντως. Τα φαίνονταν πολλά έτσι... Τι εννοείς με το να αποκαλείς τον εαυτό σου unfiltered? Αρχικά το Unfiltered επίσης ήταν μια δημιουργία του ChatGPT. Α, είσαι unoriginal. Περίμενα να σου εξηγήσω. Και είπα του, πέ μου τι ήταν να τερκάζει μαζί με το Γιαννάκης. Το ένα ήταν Productions, το άλλο ήταν Γιαννάκης Unfiltered και κάτι άλλο που δεν θυμούμαι. Γιαννάκης ήταν Big Megatron Fucker, κάτι 1, 2, 3. Και κράτησα το Unfiltered γιατί είναι και ένα πράγμα που θέλω να... Γιατί όχι Γιαννάκη Λιονταράκη. Γιαννάκης Λιονταράκης ξέρουμε μόνο η στένη μου. Οκ, στενές. Οκ. Ας πούμε, πώς είναι να περιγράφεις το στυλ παραπάνω του content που βγάλεις? Να απαντήσει καν την πρώτη να απαντήσει. Απολογούμε. Φρόνημα αγοράκι. Είμαι εγώ host, εγώ κάνω τις ερωτήσεις. Και να συνέχισε. Ήταν ένα πράγμα που θέλω να προωθήσω ότι αρέσκει μου να είμαι unfiltered γενικά. Το να πουλώ του είναι την εικόνα ότι είμαι unfiltered, αλλά πραγματικά κόφτει με γνώμη του καθενού. Αν όντως ήμουν unfiltered ήταν να μου φυλακεί. Αντιμετωπίσες οποιασδήποτε δυσκολίες ως ένας YouTuber? Με το editing ως παντομάθης, ξέρω. Editing είναι κάτι που ήξερα από πάντα. Τώρα το δύσκολο είναι ειδικά αν είσαι μόνος σου. Τα χάσεις το και παρέα να σε βοηθά, δεν είχα. Αλλά το να τα κάνεις όλα μόνος σου δύσκολο. Editing, filming, να κάνεις arrange, ποιους να καλέσεις. Παρόλο που είναι πολλά ερασιτεχνικό το κανάλι μου σε εισαγωγικά, πάλι θέλει δουλειά και είναι κάτι που είναι δύσκολο να κάνεις μόνος σου. Θεωρείς τον εαυτό σου καλύτερο κομικό που το Λουίν Πατσαλίδιν και το Χάμπι? Που το Λουίν Πατσαλίδιν είναι cringe και είχε με βάλει σε έναν επεισόδιο του να με περιπέξει και θόξιασω ποτέ κύριε Λουί. Εγώ γιατί δεν ξέρω τίποτε. Να σου πω μετά που να κλείσουμε τις κάμερες. Και που το Χαμπινόι εννοούν G, respect στο Χαμπί. Τι σε κάνει να γελάς περισσότερο στην καθημερινότητα σου, εκτός που με? Of course εγώ κάμπος να γελάς συνέχεια μες στο... Γελώ επειδή είσαι γελίος. Οκ. Αστεύκο. Γελώ με Γελώ... Αυτοί γελούν μαζί μου επειδή είμαι διαφορετικός. Εγώ γελώ μαζί τους επειδή είναι αστεύκο. Γελώ με τα μούτρα του. Πρέπει να σειρά κύριε. Γελώ με τα μούτρα του. Πιστεύεις ότι είσαι όντως ένας νέος upcoming YouTuber? Τα να βλέπεις ποτέ τον αυτό σου στο level του 2J και πιο πάνω? Upcoming YouTuber όχι. Downcoming ναι. Είχα το κόψει το YouTube τα μέσα 3 μήνες τώρα με το λόγο του ΤΕΠΑΚ. Τα είχα μου θυκευάζει. Δικαιολογίες απλά επειδή βάρκεσαι να κάνεις βίντεο.
Να κάνω πουτεπάκ, καπέτ, κουραστήκα. Ας πούμε, αν μπορούσες να συνεργαστείς, να κάνεις collab με οποιοδήποτε YouTuber, ποιον είναι να θυκιαλείς, ας πούμε. Όσοι το γνωρίζουν, είναι το είδωλο μου ο Νικόλας ο Μιλάνα, ο Γιος Νικόλας. Να κάνουμε ένα limitation. Κάμε Κυπραίο. mention Κυπραίο. Ή Κυπραίο Έλληνα. YouTuber. Κυπραίο ή Έλληνα, ας πούμε, Θωμάν ή Τούτζε ή έτσι. Ο Θωμάς είναι live streamer. Κάποιον Κυπραίο που μπορεί να... Δεν είναι καν YouTuber, μπορεί να είναι content Κανένα... creator, ας πούμε. Content creator. Οτιδήποτε, ναι. Με το Θωμάν. Με το Θωμάν έχουμε καλές σχέσεις με το Θωμάν. Έκανα και live stream, by the way, μαζί. Έκαμε live stream με το Ήταν βίντεο. που τα... Μ' αρέσει η φάση που ευκάλεις τον Ντούρακ και Θέλω να συνεχίσω. φάνηκε Θέλω να συνεχίσω. οι κελές σου, το hairline Νιώθω σου. απ' όλα, σε παρακαλώ συνεχίσω. Εντάξει ρε, Ευχαριστώ. άκου, embrace ότι κελιάζεις. Τουλάχιστον να φαίνεται όπως τα McDonald's Είπε ο hairline. πίθηκος. Φαίνεται όπως το McDonald's logo, άμα βγάλεις το καπέλο. Αλλά τουλάχιστον τα είχα... Είπε ο πίθηκος με τον goatee, τα πεταχτά αυτιά και το θάμνο για μαλλί. Μοιάζει με το SpongeBob SquarePants σαν να είναι τα μαλλιά σου. Σκάζε, με μιλάς. Συνεχίσε. Συγγνώμη. Και πες μας μια άποψη που έχεις και όντως ένα unfiltered. Να πω μια άποψη που έχω, αλλά είναι όντως unfiltered. Εντάξει, μια άποψη σοβαρή όντως που έχω και κάτι που θέλω να γίνει, όντως. Να φέρουμε πίσω τις δημόσιες κρεμάλες, τα public executions και στο Αρομιλόφουλ. Διότι είναι ένας τρόπος να κάνεις influence στους υπόλοιπους που έκαναν κάτι παρόμοιο έγκλημα με εκείνον που κρεμάζεται, να μην το κάνουν και να φοβούνται και να κόψουν πίσω, κατάλαβες. Πήγε ένας παιδόφιλος. Να δουν και οι υπόλοιποι παιδόφιλοι ότι wow, πια μας, κοπέλια, χώστε τα πουλιά σας, χώστε τα τούτα. Ναι, αλλά σημαίνει ότι εσύ να είσαι μέσα στην Προχωρά, σε κατηγορία. παρακαλώ. Μια σοβαρή ερώτηση, πιστεύω είναι πολλά interesting. Αν η ζωή σου ήταν meme, ποιο meme να ήταν? Νομίζω ο Σίλος που κλεί τα μάτια του και απλά Τι θα έλεγες σε κάποιον που σκέφτεται να ξεκινήσει στο YouTube? να μην το κάνει. Όντως. Να μην το κάνει αν δεν είναι αρκετά προετοιμασμένος, εγώ ήμουν. Αν δεν έχει, αν το αγαπά το πράγμα όντως να το κάνει, απλά να ξέρει ότι είναι να του πάρει περίπου 5 συν χρόνια να πετύχει. Ξέρετε τον grind, ενώ άμα θέλεις να προσεγγίσεις Να κάτι. πετύχει εννοώ να γίνει monetized. Αλλά αν θέλει λεφτά από το πράγμα, YouTube Shorts, πολλά καλό. Τώρα να μπούμε με σε λίγες πιο βαθιές ερωτήσεις και ψαγμένα θέματα για τα πλάσματα που είναι και πιο ψαγμένοι μέσα στο content. Επειδή μόνο που το introduction κατάλαβα ότι είναι να πει yes, να σου δω Άκου, τρεις είναι ερωτήσεις ευκαιρίες. για πλάσματα που ξέρουν. Εντάξει, να σου δω τρεις ευκαιρίες. Στην τρίτη, Ναι. απλά ship. Είναι αλήθεια ότι μείνες η διάνταξη. Απλά είναι ναι ή όχι ερωτήσεις. Ναι. Άκου, από ό,τι άκουσα, αν φύγας ιδέα γιατί είχαμε σεξουαλικές πράξεις στα toilet. Αληθεύει αυτό ή όχι? Και άκου, τις πηγές μου μέντες κάνεις doubt. Είναι πολλά σωστές οι πηγές μου, αλλά πάντα στο κοινό για να μάθει λίγο. Πάει η πρώτη ευκαιρία. Αληθεύει αυτό ή όχι? Όχι. Όχι, είναι αληθεύει το πράγμα. Όχι, εντάξει. Δεν έχω πατήτητα. Θυμώ ένα βίντεο σου που έκαμες με την γιαγιά Αντρουλού. Κάματε knitting lessons. Νιώθω απ' όλα ξέρεις το όνομα της γιαγιάς μου. Είναι αλήθεια ότι η γιαγιά Αντρουλού έδρεσε με παντόφλα δυνατά πας στον κόλο. Επειδή έμαθαν ότι κάνεις ναρκωτικά. Δεν. Να ακούσουν ότι κάνουν ναρκωτικά θα σκοτώ. Να σε δε. Δεν κάνω ναρκωτικά. Γιαγιά, αλλά και ο υπόλοιπος κόσμος που βλέπει δεν κάνουν ναρκωτικά. Δεύτερον, με κουτάλα μου έδερε. Με κουτάλα. Πας στον κόλο, θυμώ είδα φωτογραφία μου ήταν κότσινο. Που μητσί βουρούσαμε και έγλιασα και πέσε μου πάνω μου. Βάλω στο σταυρό μου. Πώς είσαι alive? Πώς? Πώς ζεις ακόμα? Δεν ξέρω αλλά είναι αναπνέα. Εγώ πήγα μου αναπνέα, ένα αστεύκο παιδιά. Υπάρχει ένα βίντεο σου. Ήταν να κάνεις προπόσεις στα χναγάρ. Και είναι πιέν τόσο καλά αυτό το πράγμα. Δυστυχώς έβαλες σιλοπίτα που την χναγάρ. Πώς σε έκαμε να νιώσεις τούτο? Ας πούμε υποθέτω ότι πέσες σε κατάθλιψη. Ναι. Πάει η δεύτερη ευκαιρία. Στην τρίτη είναι να παίζει σεξουαλική πράξη. Είναι αλήθεια ότι ψάχνεις για γκοθούες στο ελεύθερο σου χρόνο? Όχι. Σε τόπους όπως τα κημητήρια, οι αχτή στα σπίτια. Γιατί έτσι, νομίζω ότι ξέρεις μας, εδώ μας έναν glimpse στο βίντεο σου ότι αρέσκουν στις γκοθούες, το type σου είναι γκοθούες. Και πήγες και βρέστες στα αχτίστα, στα κημητήρια έψαχνες. Μου αρέσκουν οι γκοθούες, μου αρέσκουν. Απλά για το trend, ας πούμε. Το ότι όλοι με τσεφάτσιμένοι με γκοθούες, μου αρέσκουν οι γκοθούες, θεωρώ τις διεφθαρμένες στον εγκεφάλο.
Δηλαδή είναι άρρωστον, ας πούμε, να φκαινείς σε παρκούθκια, να πίνεις πάσες και όχι παρκούθκια, σε κημητήρια. Παρκούθκια είναι οκ. Εν γυρεύκω γκώθουες. Είμαι παραπάνω βάσει σε basic bitches. Είναι αλήθεια ότι ακόμα και με τη βοήθεια του πελετή είναι εξόρτωση να ρίξεις γυναίκα. Είναι αλήθεια, έδειξα το στο βίντεο. Δύσκολο πράγμα να γίνει. Δεν ξέρει βασικά. Περίμενε. Πριν να σειρείς φτεξιμόν, πρέπει τελειώσεις με τον που σου είπα. Ναι. Εντάξει, ας πω αλήθεια, άκου. Πιστεύεις ότι τούτον εξαρτάται επειδή φαίνεσαι όπως το πρεζάκι ή απλά φταίει ο πελετή. Τούτον δεν είμαι σίγουρος εγώ. Ο πελετή έκαμε καραντί, πουλά κόρσες, έχει αποτελέσματα. Εγώ πιστεύω μπορεί να με φταίει ο πελετή, απλά φαίνεται ότι φαίνεσαι όπως τον πρεζάκι. 2,5 ευκαιρίες. Μπορείς πριν να βγάλεις και λίγο την ζακέτα σου. Δεν ξέρω καν πως θα του θεωρούνται σημάδι για... Δεν τη φάτσα του, φαίνεται για πλάσμα που είναι να σε κλεφκεί. Φαίνεται για πλάσμα που φαίνεται να στέλνει σε γυναίκα αν κάνεις μπάνιο χωρίς εμένα. Φαίνεται για πλάσμα που έχει Snapchat και στέλνει σε μητσές και κάνει snap streaks. Φαίνεται σαν πλάσμα που έχει ουλήν τη ζούγκλα όλον το ζωικό βασίλειο στα μαλλιά του. Επειδή είναι ζούγκλα. Φαίνεται για πλάσμα που ας πούμε μπορεί να κλάσω εγώ στο Καπερνάου και να το ακούσει. Φαίνεται για... Τελειώσες. Εσύ τελειώσες. Φρόνι μαουράκι. Άκου, αλλά... Εγώ ακούω, εσύ σίγουρα ακούεις. Άρα δεν φταίει ο πελετή. Άρα καταλήξαμε. Φταίει ο πελετή, Φταίει ο πελετή γιατί δεν ξέρει πώς λειτουργεί η γενιά μας. Αγόρασες κόρς, ανέλαβες σε. Ανέλαβε με, ναι, αλλά υπό προσωπικό επίπεδο. Ακούσατε το δάμε όσοι θέλετε να σας κάνει να σας διδάξει ο πελετή για να ρίξετε γενέτσες. Δουλεύει. Διδάσκω εγώ. Διδάσκει τούτος που να ρίχνεις γοθούες. Πάνεις με μια ψηλή στο χέρι και πάνεις με στα χτίστα και στα κημητήρια. Τελικά ανακαλύψες την ψυχολογία πίσω από το foot fetish ή απλά είσαι ένας παράξεως που μυρίζεις κλάτσες της κοπελούας του. Οκ, πρώτον δεν έχω κοπελούα και δεύτερον δεν μυρίζω κλάτσες. Ανακάλυψα την και ανακάλυψα πόσο διαστραμμένη είναι τούτη ανθρώπινη. Εγώ δεν έτσι μας είπες. Δεν μου αρέσκουν τα πόθηκια, δεν θα μου αρέσουν ποτέ τα πόθηκια. Λέουν πλάσματα ότι ο λόγος που κάνω τόσο hateful videos και τόσο μίσος που διώπα στα πόθηκια ότι είμαι κρυφός παντουσάκιας, αλλά δεν ισχύει καθόλου. Δηλαδή δεν είσαι. Εν είμαι παντουσάκιας, όχι. Εντάξει, έτσι που σε βλέπω, επειδή κατηχεί, υπάρχει για να μάθω λίγο παραπάνω το κοινό για την προσωπική σου ζωή, για την οικογένεια σου και το πώς είσαι εσύ. Επειδή κατηχεί στην οικογένεια, στον παπά ή στη μαμά, χωριστήκαν και φαίνεσαι έτσι τώρα. Από ό,τι ξέρω, άκου καλά που καμίς από χήν που ουσίες. Η οικογένεια μου δόξα Θεώ όλα καλά, πέρασα δύσκολα. Τώρα αν κάποιος θεωρήσει ότι έχω πρόβλημα, μπορεί να επειδή έμεινα ένα μήνα παραπάνω στον τσιλιά της μάνας μου, στο τσιλιά της μάνας μου και βασικά πέσα και από σκάλες που μίτσις, κάτι και εγώ μου αυτό. Να μας μιλήσεις λίγο για το Παπανίκ. Όχι ρε μαλάκα, ευλάκα τελειώνε, να σε γαμίσω. Anyway, θέλω πριν να κατακλείσουμε... Σπουδάζει το άνθρωπος. Συνεχίζουμε, ναι. Θέλεις να πεις τίποτα άλλο στο... Κάμε shout-out. Όπως λέει ο Φιδίας, αγαπώ σας ούλους, εγώ μισώ σας ούλους. Edgy, χαχα. Και τον το βλάκα μισώ τον, κουράστηκε καθορά μου τώρα του κάθε μέρα. Anyway, θέλω να σου πω έναν μεγάλο ευχαριστώ. Δες ένα λεπτό. Bismillahirrahmanirrahim, astaghfirullah, alhamdulillah. Μαλάκα βρωμή. Ευχαριστούμε για την παρακολούθηση. Αυτό ήταν το show. Χωρίς όνομα. Και... Αυτό ήταν το show και... Peace. Peace, ναι. Νικόλας out. Boom.